Την άποψή σας θέλουμε, κύριε Καλαμπόκη, για το σημερινό παιχνίδι που κρίθηκε ενώ είχε ένα καλό ξεκίνημα στην αρχή η Δάφνη, μάλλον εκεί στο τρίτο δεκάλεπτο. Ναι, καλησπέρα. Έτσι είναι πάνω κάτω η αλήθεια. Εμείς προσπαθήσαμε να είμαστε ανταγωνιστικοί. Γνωρίζαμε εξ αρχής τις δυσκολίες του αγώνα απέναντι σε μια πολύ καλή ομάδα που έχει δουλέψει πολύ καλά, που έχει και την ποιότητα και το βάθος να τραβήξει όλη τη χρονιά σε ένα επίπεδο, θα έλεγα, πρωταγωνιστικό. Πράγμα που εξ αρχής έκανε το βαθμό δυσκολίας πολύ ψηλό για μας και ειδικά εκτός έδρας. Νομίζω ότι προσπαθήσαμε να είμαστε ανταγωνιστικοί σε ένα αρκετά μεγάλο διάστημα στο πρώτο ημίχρονο. Εμείς κάνουμε ένα κακό τρίτο ημίχρονο τρίτη φορά φέτος, γιατί είμαστε μια ομάδα που στην ουσία ολοκληρώσαμε ένα ρόστερ στις 2 Οκτώβρη, μία μέρα δηλαδή πριν την έναρξη του πρωταθλήματος. Μοιραία λοιπόν υπάρχουν σκαμπανεβάσματα μέσα από δεκάλεπτο σε δεκάλεπτο. Όπως φαντάζομαι και η ομάδα της Ελευθερούπολης, γιατί και αυτή είναι μια καινούργια ομάδα. Άρα νομίζω ότι είμαστε οι μοναδικές ομάδες στην κατηγορία που δεν έχουμε από πέρσι κάποιο παίκτη που να είναι σημείο αναφοράς και σαν βασικό κορμό. Αυτό λοιπόν δυσκολεύει λίγο την προσπάθεια, μάλλον το αποτέλεσμα, γιατί η προσπάθεια μπορώ να πω ότι είμαι ευχαριστημένος από τα παιδιά. Δώσανε τον καλύτερο τους σε αυτό και νομίζω ότι παρόλα αυτά η νίκη της Ελευθερούπολης ήταν δίκαια. Συγχαρητήρια, καλή συνέχεια και εμείς πρέπει να δουλέψουμε, να συνεχίσουμε να δουλεύουμε, γιατί πλέον πρέπει να μπούμε και εμείς στο δρόμο των νικών, αφού έτσι κι αλλιώς ξέραμε ότι έχουμε ένα δύσκολο πρόγραμμα στο ξεκίνημα του πρωταθλήματος. Πίστοση χρόνου, αλλά τώρα ας πούμε πιέζουν και τα αποτελέσματα. Υπάρχει αυτή η πίεση, αλλά εμείς να σας πω, θέλουμε την πίεση, τη βάζουμε. Όταν έχεις στόχο και όταν θες να φτιάξεις μια καλή ομάδα, πάντα υπάρχει πίεση. Άρα νομίζω ότι έχουμε κάποια έμπειρα παιδιά, μπορούν να διαχειριστούν αυτή την κατάσταση, μπορούν να διαμορφώσουν ένα κλίμα το οποίο κυρίως ως προς την ψυχολογία να την διατηρήσει σε ένα επίπεδο και από εκεί και πέρα τα νέα παιδιά να μάθουν λίγο τη διαδικασία, να μπουν σε αυτή τη λογική και σε αυτή την κατεύθυνση και τα αποτελέσματα θα έρθουν. Όταν δουλεύεις, τα αποτελέσματα έστω και λίγο καθυστερημένα θα έρθουν. Ευχαριστούμε πολύ. Εγώ.